Αυτό το νομοσχέδιο τώρα που είσαστε υπέρ και καταφέρατε να μεταλλάξει ο κ. Βορύδης και να πάνε όλα καλά και να συμφωνείτε κτλ. Και τρέμει το φιλοκράτη τη τελευταία στιγμή, μην πάει κάτι στραβά. Να ξεκινήσω από το πιο απλό. Μπορώ να μεταβιβάζω το αυτοκίνητό μου στο παιδί μου πρώτο βαθμό συγγένειας και μάλιστα χωρίς να πληρώνω φόρο. Μάλιστα. Το αμέσως επόμενο είναι ότι μπορώ να παραμείνω ως μεμονωμένος αυτοκινητιστής για όσα χρόνια θέλω. Οι δε μορφές εταιριών παραμένουν ως έχουν. Δεν είμαι αναγκασμένος να μεταβιβάσω το αυτοκίνητο στο παιδί μου και αυτό να μπει σε εταιρεία. Μάλιστα. Επίσης, οι εταιρείες, η ΜΕΕΠΕ, ΟΕ, ΟΜΕ, ΕΕ, ΕΠΕ και ΑΕ, μπορώ να επιλέξω όποια εταιρεία θέλω από αυτές. Δεν καταργείται τίποτα. Για μια πενταετία, εμείς με τις παλιές άδειες έχουμε δικαίωμα να κάνουμε οποιαδήποτε αγοροπολισία χωρίς να είμαστε αναγκασμένοι να αλλάξουμε τα αυτοκίνητά μας με κατηγορία Euro 5. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί οποιοδήποτε θελήσει να πάρει μια καινούργια άδεια θα πρέπει να έχει εκτός όλων των άλλων, δηλαδή έδρα, πάρκινγκ, μέρος που θα κάνει συντήρηση για το αυτοκίνητο και αυτοκίνητο της κατηγορίας Euro 5, που σημαίνει αυτό και από μόνο του είναι αποτρεπτικό, είναι πάνω από 120.000 ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Οπότε θα μπορούμε τα αυτοκίνητά μας να μπορέσουμε να τα μεταβιβάσουμε, θα μπορούμε να βγούμε στη σύνταξη. Να ρωτήσω κάτι. Προτού λοιπόν να προκύψει αυτή η ιστορία, ναι, αμέσως εκεί. Προτού να προκύψει αυτή η ιστορία με το θέμα των ανοιχτών επαγγελμάτων, του ανοίγματος των επαγγελμάτων, και προκύψει το δικό σας θέμα, των φορτηγών, των ταξιτζίδων κτλ. Μπορείτε να μου πεις ποια ήταν η αξία ενός αυτοκινήτου και ποια είναι η αξία της άδεια, όχι η αυτοκινήτου, άδεια, ναι, για την άδεια μιλάμε. Για το πακέτο όμως. Ναι, το πακέτο. Πόσο πήγαινε περίπου. Αξία αδείας δεν υπήρξε ποτέ. Η τιμή των αυτοκινήτων θα σας εξηγήσω. Η τιμή των αυτοκινήτων κυμαίνεται ανάλογα τη δουλειά. Δηλαδή, όταν υπήρχε πολλή δουλειά και οι άδειες ήταν αυξημένες. Όταν δεν υπήρχε δουλειά, η τιμή ήταν χαμηλή. Ένα διάστημα ήταν αυξημένες οι άδειες των βιτίων. Τώρα οι άδειες είναι τσάμπα. Τα ψυγεία ένα διάστημα είχαν πολύ υψηλή τιμή. Τώρα είναι τσάμπα. Δηλαδή, δεν υπάρχει δουλειά. Από εκεί ξεκινάει η ιστορία. Ότι έχουμε πάθει καταστροφή λόγω του ότι ευτελίστηκε η αξία της άδειας, την έχουμε πάθει. Ότι έχουμε πάθει καταστροφή γιατί έχουν μπει στον κλάδο μας μέσα πάρα πολλοί που δεν έχουν καμία σχέση με τη δουλειά, όπως είναι αυτοκίνητα αλλοδαπά που είναι τα χειρότερα από όλα, που παίρνουν τα λεφτά μας και φεύγουν με όλα τα παρελκόμενα χωρίς να πληρώνουν τίποτα και τα νόμιμα. Δεν τα παίρνουν πλέον νόμιμα. Ο νόμος του καμποτάζ λέει ότι ένα αλλοδαπό αυτοκίνητο το οποίο προέρχεται από την κοινότητα και όχι αυτά των τρίτων χωρών έχει δικαίωμα να κάνει το μήνα μόνο 3 μεταφορές. Και αυτές στο διάστημα των 7 ημερών. Από εκεί και πέρα πρέπει να βγει από τη χώρα. Ο νόμος του καμποτάζ όμως λέει ότι πρέπει να έχετε και οδηγούς Έλληνες πάνω στα αυτοκίνητα και όχι τον οποιοδήποτε να βάζετε πάνω αλλοδαπό και να κάνει τη δουλειά του ένας Έλληνας. Έτσι δεν είναι, Άγγι? Αυτό λοιπόν έχει να κάνει με το κατά πόσο καθένας αγαπάει πρώτον την πατρίδα του και μετά την περιουσία του. Σκεφτείτε εσείς από μόνοι σας να πάρετε έναν οποιονδήποτε που δεν ξέρετε από πού προέρχεται, εάν είναι καλός, κακός, δολοφόνος, τι είναι δεν ξέρω. Ναι, αλλά συμφέρει όμως. Αυτά να ρωτήσετε αυτούς που χρησιμοποιούν το διαδρόμο. Έχει λοιπόν εμπειρίες σε τέτοιο. Δεν είναι καταρχήν κουβέντα, ξέρω το πέρα δεν εκπροσωπείς ένα κλάδο. Φαντάζομαι ότι ο Άκης θα έχει τα περισσότερα να μας πει για αυτό το θέμα. Γιατί είναι πολύ σημαντικό. Με έναν Έλληνα σε κάθε περίπτωση μπορεί να συνεργηθείς και ειδικά τώρα που είμαστε σε αυτή την κατάσταση. Οι οδηγοί είναι δίπλα μας, οι Έλληνες. Τώρα για τους αλλοδαπούς, ποιος από αυτούς θα του πεις, ξέρεις δεν μπορώ να σε πληρώσω και θα σου πει εντάξει μην με πληρώσεις. Ποιανού θα πεις ότι πήγαινε δρομολόγιο και δεν έχω να σου δώσω λεφτά και όταν έρθεις πίσω θα τα βρούμε. Αυτά συμβαίνουν να ξέρετε. Στη χώρα μας οι οδηγοί βοηθάνε να σταθεί η επιχείρηση.
οι Έλληνες οδηγοί και δεν έχω, προσωπικά μιλάω, κανένα παράπονο. Και οι περισσότεροι εκ των συναδέλφων μας. Τώρα, σε όλους τους κλάδους υπάρχουν και... Σωστά, παρακαλούμε τι έχουν να πούμε οι οδηγοί για αυτόματος άγγελ μάτσι. Λοιπόν, καταρχήν, τώρα για ο αγώνα σας πέτυχε όλο αυτόν τον καιρό που κάνατε με τις απεργίες ή χρειάστηκε μόνο ένας υπουργός για να τρίψει όλα τα δεδομένα. Διότι από ό,τι σε άκουσα, άρα το νομοσχέδιο ΡΕΠΑ δεν ισχύει καν. Καν. Δεν ισχύει. Καν. Αυτό είναι ένα νέο. Άρα λοιπόν, σας άκουσα, αγαπητέ Βασίλη, να λες ότι παραμένουν οι νέοι, οι ΕΠΕ, οι όμικρον έψιλον, οι όμικρον κτλ. Αυτές οι εταιρείες έχουν μέσα αυτοκίνητα ή είναι απλά αποθηκεύσεις, αποταμιεύσεις και πάρκινγκ γενικώς? Έχει εταιρείες τέτοιες που τις διαχειρίζονται διαμεταφορείς. Άρα δηλαδή είναι το καθεστώς του αυτοκινητιστή. Άλλοι για πράγμα και έχει και εταιρείες που τις δουλεύουν και οι ίδιοι. Εσύ πιστεύεις δηλαδή αυτός είναι εξοπλισμός στις μεταφράσεις? Όχι, δεν έχει σχέση με τον εξοπλισμό. Επειδή λοιπόν σε άκουσα να λες ότι λόγω των αδειών δεν έχουμε δουλειά. Όχι, δεν έχουμε δουλειά λόγω των αδειών. Ότι οι άδειες έχουν σχέση με το μας. Η αξία των αδειών έχει πέσει πολύ χαμηλά λόγω του ότι δεν υπάρχει δουλειά. Φρόντισαν οι προηγούμενες κυβερνήσεις να πάρουν τις βιομηχανίες από την Ελλάδα μας και να τις πάνε στα όμορα κράτη. Και τώρα πάμε εμείς και ζητιανεύουμε για να κάνουμε τη δουλειά μας. Επιτρέψτε όμως να γίνει όλο αυτό και να σου πω κάτι, επειδή πρόσφατα στη Γαλλία και τα έχω εδώ. Προσωπικά δεν κυβέρνησα ποτέ για να μπορέσω να αποδείξω τέτοια. Την εταιρεία δεν χρειάζεται, έτσι είναι διεθνών μεταφορών. Εδώ είναι Λαρισέ την εταιρεία, μια πολύ αξιόπιστη εταιρεία με 9-10 πρακτόρια, η οποία ταξιδεύει Ευρώπη. Σε πληροφορώ λοιπόν ότι για να περάσει στο τούνελ της Γαλλίας από την Ιταλία υπάρχει η κινητή μονάδα ελέγχου και του ΣΔΟΕ και των αυτοκινήτων με τους αυτοκινηστές και κάνουν ελέγχους για να παρεμποδίσουν ό,τι εσύ προηγουμένως είπες για τα φορτηγά, τα λοδαπά εδώ που κάνουν μεταφορά. Εκεί οι αυτοκινηστές είναι με την αστυνομία, έτσι, προχθές ήμουν εγώ εκεί, με την αστυνομία και οι εργοδότες συνδράμουν την αστυνομία και δεν την απομακρύνουν. Μπορείς να μου πεις εδώ πέρα μην γίνεται αυτό το πράγμα? Όχι. Μιλάς και είπες ότι. Τι εννοείς αν γίνεται αυτό? Αν γίνεται αυτός ο έλεγχος. Αν υπάρχουν κινητές μονάδες. Έλεγχος, να σας πω, έλεγχος γίνεται. Πού? Όμως το θέμα είναι ότι στους ελέγχους αυτούς θα πρέπει να μετέχουν και αυτοκινητιστές. Δεν λέει τίποτα. Εάν μας τις καταργές ότι ήδη να βγουν τους ελέγχους. Μην το ξεχνάμε, όταν το συνδικάτο έπαιρνε το 2003 ήρθα και καταργήσατε τους ελέγχους για τα φορτηγά. Δεν ξέρω τι λέτε για τα συνδικάτα. Κανένα συνδικάτο δεν μπορεί ούτε να καταργήσει ούτε να ενεργοποιήσει κανένα νόμο. Τους νόμους τους ψηφίζουν στη Βουλή και τους εκτελούν η εκτελεστική εξουσία. Δεν ξέρω τι λέτε. Είμαστε στην Ελλάδα και όλα αυτά που λέμε γίνονται. Αυτά λοιπόν, εάν είχαμε τη δυνατότητα σαν αυτοκινητιστές να μετέχουμε στις μονάδες αυτές του ελέγχου, δεν επιτρέπει ο νόμος ο ελεγχόμενος να είναι και ελεγκτής. Εάν κάνω λάθος, ας μας διορθώσει ο κόσμος. Και τότε ο αγαπητός κ. Παντελίδης που διαφεντεύει τη χώρα μας δεν έχει καμία σχέση με την Ευρώπη. Γιατί στην Ευρώπη επιτρέπεται. Λογικότητα σωματεία. Λοιπόν, δεν είναι αυτό διαπλοκή. Καθόλου διαπλοκή. Άλλο είναι διαπλοκή. Δεύτερον, μιλάτε ότι δεν έχετε τον ΑΣ. Αν λοιπόν θέλετε να αποκτήσετε ακόμα τον ΑΣ και όσο τον ΑΣ υπάρχει και να δουλέψετε όλοι, σταματήστε τα ρο. Γιατί επιμένετε να έχετε 25 και 30 ρο ανατράκτορα? Δεν υπάρχουν τα ρότι είναι για να καταλάβετε, τα ελληνικά ρότσες πλέον. Στην πλατφόρμα σαν λοιπόν, γιατί δεν ξαναπάτε λοιπόν σε ανατράκτορα 20 πόδια και 40 πόδια νταλίκες? Γιατί δεν ξαναπάτε, ώστε να μην πει? Γιατί δεν σταματάτε το υπέρβαρο? Αντί να κατεβαίνετε 60 και 70 τόνους σκραπ από την Λάρινα, να κατεβαίνετε με τους 18,5. Για να κάνετε 3 δρομολόγια. Το νόμιμο είναι 18,5 και κατεβαίνουν 60. Το νόμιμο με το βαρές είναι 40. Για να σας πω, 60 πάνω πόσο έχεις? Συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Συμβαίνουν αυτά τα πράγματα, αλλά μιλάτε για γιοταχή φορτηγά. Βασίλη, δεν μιλάμε για γιοταχή, το κοντέρι που βγαίνει από μέσα. Πόσα σκραπατζίδικα δεν τα έχει γνωρίσει? Έβαλα ένα σκραπατζίδικο. Λέμε τώρα τα κοντέρι είναι υπέρβαρο ή δεν είναι? Πολλές φορές είναι, πολλές οι μουσταμάδες και το φρουπάζ είναι υπέρβαρο ή δεν είναι? Ευθύνεται ο αυτοκινητιστής που φορτώνουν ένα κοντέινερ πάνω που δεν γνωρίζει. Όταν λοιπόν δεν υπάρχει κανένας έλεγχος στον δρόμο, είναι επόμενο να γίνεται. Μιλάτε λοιπόν και δεν έχετε δουλειά. Του αντίον κόφτετε λοιπόν όλα αυτά τα πράγματα για να αυξηθεί και το πραγματικό σας έργο από τη στιγμή που δεν έχετε μεταπολικό έργο. Απευθύνεστε σε λάθος
λάθος άνθρωπο. Δεν είμαι εγώ φορτωτής. Εγώ είμαι που μεταφέρω αυτό που παράγεται. Όταν λοιπόν εμένα μου δίνανε, θα σας πω τώρα. Θα σας πω τώρα, όταν εγώ πάω να φορτώσω ένα κοντέινερ, βεβαίως, αυτό σας λέω. Όταν πάω εγώ να φορτώσω ένα κοντέινερ και αντί να του βάλει 22-25 τόνους πόσο πρέπει να βάλει μέσα, του έχει βάλει 32 ή 34, πώς θα το γνωρίζω εγώ? Πώς θα το γνωρίζω εγώ? Γνωρίζετε πολλά δελτία εσείς που λέει ότι έχει 22 κόλλα. Γνωρίζετε πολλά δελτία αποστολής. Έχει τύχει να παρέμβει ποτέ το σωματείο σε τέτοια θέματα? Επανειλημμένως. Ναι, όχι να παρέμβει. Και ο νόμος, θα σας πω, και ο νόμος είναι πολύ σκληρός. Και ξέρετε γιατί πάει ο οδηγός μέσα και βρει το δίπλωμά του? Διότι ακόμα είναι αυτό που είπαμε ότι τελικά ο νόμος του ΡΕΠΑ καταργήθηκε μέσα από έναν υπουργό και ξαναφέρει πάλι την αυταπασχόληση των μεμονωμένων με τους οδηγούς απάνω, δηλαδή ο αυταπασχολούμενος αυτή τη στιγμή έχει πάλι μισθώνει οδηγό με σχέση εξαρτημένης εργασίας, το έχει ξαναδεί που δεν έσχυσε στην παγκόσμια. Ο αυταπασχολούμενος να μισθώνει και πάλι. Αυτό γίνεται τώρα. Λοιπόν, καλά, αφού λοιπόν είναι πάνω στο φορτηγό και με τον νόμο που παραμένει, γιατί παραμένουν πάλι τα βασιλικά διατάγματα του 38, του 67 και αυτά. Από την Βασίλισσα δεν άλλαξε τίποτα, άρα παραμένουν αυτά. Λοιπόν, που σημαίνει λοιπόν ότι εγώ είμαι συνειδιοκτήτης του αυτοκινήτου, αλλά και από την άλλη είμαι υπάλληλος. Μόνο στην Ελλάδα γίνεται αυτό το θέμα. Άρα, ό,τι πιάνει στον δρόμο τροχονόμος, τον έχει υπεύθυνο. Ο οδηγός πάει το κάτω, αυτός έχει το τονάζ, αυτός έχει τη φορτωτική, αυτός έχει τα πάντα, άρα αυτός πάει και μέσα. Δηλαδή το αυτοκίνητο δεν τιμωρείται? Όχι, στην Ελλάδα δεν τιμωρείται ποτέ. Να σας εξηγήσω. Ο νόμος είναι σαφής. Να σας εξηγήσω, παιδιά. Πρόκειται για τον νόμο 3446, ο οποίος προβλέπει ότι σε περίπτωση υπέρβαρου άνω του 10% πληρώνεις, άνω του 5% πληρώνεις ένα μικρό, από 5 έως 10 ένα μικρό πρόστιμο. Στην Ελλάδα. Στα 15% πληρώνεις 1,5 πρόστιμο και πληρώνει και ο οδηγός και ο ιδιοκτήτης. Και άνω του 20%, ακούστε με, και άνω του 20% πληρώνεις 4.000 πρόστιμο και σου αφαιρούνται για 4 μήνες οι πινακίδες και το δίπλωμα και του οδηγού. Ακούστε λοιπόν σε την παρανία ζούμε τώρα. Έρχεται ένας νόμος, ο 3446 που λέει Βασίλης, και λέει στο 5% δεν πληρώνει ο οδηγός, στο 10% 50-50 και στο 20% αφαίρεση πινακίδων. Αν έχεις 19% για 400 κιλά, δηλαδή στους 8 τόνους, αν έχεις 7-600 δεν σου παίρνει πινακίδες και δίπλωμα, αν έχεις 8 σου παίρνει πινακίδες. Την παρανία, η άδεια και ο κώδικας λέει ότι απαγορεύεται το τονάζ να είναι πάνω από την αναγραφόμενη άδεια. Έρχεται ένας νόμος που ψήφισε ένα κοινοβούλιο, καταργεί τον κώδικα, την ασφάλεια και σου λέει, σου δίνω το δικαίωμα να βάζεις 5, 10 και 20% για να διευκολύνουμε το μεταφορικό έργο. Αλλά σκοτώσαμε 29 παιδιά, σκοτώσαμε 9 παιδιά στο Βαλιακό, σκοτώσαμε άλλα 15 στο Βαλιάκμονα. Σου διαφεύγει ότι αυτά που σκοτώσαν τα παιδιά δεν έχουν σχέση με τα δημοσίας κρίσεως. Μπερδευόμαστε. Γιατί δηλαδή τι ήταν τότε? Εγώ εκπροσωπώ τα δημοσίας κρίσεως. Το ένα είναι και